Στο σημερινό βίντεο θα μας δείξει η γιαγιά μου πώς να φτιάξουμε μια τούρτα τιραμισού διαφορετική από άλλες. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δείτε το εκπληκτικό αποτέλεσμα. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που σήμερα πάλι είσαστε μαζί μας. Πιστεύω ότι δεν θα το μετανιώσετε. Σήμερα θέλω να σας δείξω μια συνταγή τούρτας. Τούρτα τιραμισού. Τα υλικά που θα μπουν σε αυτή τη τούρτα θα κάνουν μια πολύ φανταστική, απίστευτη γεύση. Λοιπόν, τα υλικά που θα μπουν στην τούρτα θα τα βρείτε διαθέσιμα κάτω από το βίντεο. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με την παντεσπάνη. Βάζουμε τα αυγά, τα 3 αυγά, τη 1,5 κούπα ζάχαρη σε ένα μπολ και τα χτυπάμε μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Στη συνέχεια βάζουμε τη μαργαρίνη, 3 κουταλιές της σούπας με 10 κουταλιές γάλα. Η μαργαρίνη είναι λιωμένη μέσα στο γάλα. Το αδειάζουμε εδώ και το ξαναχτυπάμε. Μετά βάζουμε το αλεύρι. Το αλεύρι μας είναι 2 κούπες. Βάζουμε 1 κουταλιά baking powder και μισή κουταλίτσα του τσαγιού σόδα. Το βάζουμε σε αυτό το μείγμα, το ανακατεύουμε. Το μείγμα μας είναι έτοιμο, δεν χρειάζεται άλλο χτύπημα. Τώρα θα το αδειάσω στο ταψί. Το ταψί είναι έτοιμο, έχω περάσει για κάθε ενδεχόμενο με λίγο λάδι και έχω ρίξει και λίγο αλεύρι. Θα το αδειάσουμε εδώ και θα το στείλουμε για ψήσιμο στο φούρνο. Ο φούρνος είναι προθερμμένος, θα βάλουμε 40-45 λεπτά για ψήσιμο με θερμοκρασία 180 βαθμούς. Αλλά όπως σας το είπα, ο καθένας ανάλογα τι φούρνο έχει. Βάλαμε την παντεσπάνη στο φούρνο να ψηθεί και τώρα ξεκινάμε με τις κρέμες. Εδώ ετοίμασα μισή κούπα ζάχαρη. Και εδώ έχω 300 γραμμάρια τυρί Φιλαδέλφειας. Και αυτό πρέπει να το ανακατέψω. Αυτό δεν χρειάζεται και χτύπημα επειδή αυτό δεν θα κάνει ούτε αφρό. Απλώς πολύ καλά να ανακατευτεί με τη ζάχαρη το τυρί. Αυτό το βάζουμε στην άκρη και ετοιμάζουμε τώρα τη κρέμα γάλακτος που μετά στη συνέχεια θα το ανακατέψουμε με τυρί Φιλαδέλφειας. Η κρέμα γάλακτος, όπως σας είπα και την άλλη φορά, πρέπει πάντα να είναι το ψυγείο, αλλιώς δεν θα πετύχει. Βάζω το μίξερ να χτυπήσω τη κρέμα. Η κρέμα είναι τυπημένη, είναι έτοιμη και τώρα τη τυρί Φιλαδέλφειας με τη ζάχαρη που έχω ανακατέψει θα τα βάλω εδώ μέσα. Θα κάνουμε ένα μίξ κρέμα, μίξ γέμιση. Γι' αυτό σας είπα απίστευτη γεύση και φανταστική, επειδή αυτό θα δώσει στη τιραμισού τελείως διαφορετική γεύση. Εδώ σιγά το ανακατεύουμε, εδώ δεν χρειάζεται να βάλουμε μίξερ, αλλά πρέπει να το ανακατέψουμε πολύ καλά, το τυρί να πάει σε όλα τα σημεία της κρέμας. Πιστεύω ότι είναι έτοιμο. Κοιτάξτε τι ωραία υφή έχει, πολύ ωραία και νόστιμο. Τι να σας πω, όποιος έχει φάει αυτή τη τούρτα έχουν τρελαθεί. Και τώρα τα βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να μας ψηθεί η παντεσπάνη και μετά στη συνέχεια θα τα πούμε. Παιδιά, η παντεσπάνη είναι έτοιμη, την έχω κόψει στα 2 στο μακρός έτσι, τοποθέτησα την πρώτη δόση στο ταψί. Τώρα έχω ετοιμάσει νερό με νεσκαφέ, είναι σιρόπι και θα το προσθέσω εδώ πάνω στη παντεσπάνη. Έχω βάλει για σιρόπι ένα ποτήρι γεμάτο νερό με 1 κουταλιά νεσκαφέ. Το έχω χτυπήσει πολύ καλά και έχω ρίξει εδώ. Μη φοβόσαστε να βάζετε μπόλικο, δεν πειράζει, θα έχει πιο ωραία νοστιμιά. Και τώρα απλώνουμε τη κρέμα. Θα βάλουμε εδώ το μισό που έχουμε ετοιμάσει και το άλλο μισό θα βάλουμε από πάνω. Αυτή η τούρτα όταν τη μοντάρεις πρέπει να τη μοντάρεις σε ένα σκεύος. Μετά το βάζεις στο
ψυγείο να σιτέψει, όπως λένε. Να μπορέσεις να το κόψεις στα κομμάτια. Και κάτι θα ήθελα να σας πω και για την παντεσπάνια. Να εξοικονομήσετε το χρόνο. Την παντεσπάνια μπορείτε να την κάνετε από βραδείς. Να είναι έτοιμη η παντεσπάνια για να την κρατήσετε στο ψυγείο. Έχει διάρκεια ζωής. Μπορεί και μέχρι 2 μέρες να κρατάει μέσα στο ψυγείο, σε έναν άϊλο. Έχω βάλει τη μισή δόση της κρέμας. Τώρα βάζω από πάνω το υπόλοιπο της παντεσπάνης. Και θα το δείτε, αν βλέπετε ότι το σιρόπι σας πρέπεσε λίγο, φτιάχνετε άλλο ένα ποτήρι. Έχω βάλει το σιροπάκι από πάνω, μου χρειάστηκε σχεδόν άλλο ένα ποτήρι. Έτσι, ο καφές με νερό, έτσι κάνω εγώ το σιροπάκι. Και τώρα βάζω το υπόλοιπο της κρέμας. Στο μεταξύ την κρέμα την είχαμε στο ψυγείο. Αν θέλετε πιο πολύ μεγάλη δόση, θα κάνετε όλα τα υλικά επί 2. Και θα το κάνετε σε πιο μεγάλο ταψί της κουζίνας, της κανονικής κουζίνας. Εμείς επειδή δεν έχουμε μεγάλη κουζίνα, το κάναμε σε αυτό το ταψάκι. Βάλαμε την κρέμα και τώρα με μία σπάτουλα το ισιώνουμε. Εδώ έχουμε ετοιμάσει το κακάο σκόνη και έτσι με αυτόν τον τρόπο βάζουμε από πάνω τη σκόνη. Έτσι βάζουμε μπόλικα να έχει κακάο. Το κακάο, το νεσκαφέ, η κρέμα, η τυρί Φιλαδέλφειας θα μας δώσουν μία γεύση που θα σας μείνει αξέχαστη γεύση και θα με θυμηθείτε. Η τούρτα μας είναι έτοιμη, αλλά δεν μπορώ τώρα να την κόψω επειδή είναι πολύ φρέσκα. Πρέπει να μπει στο ψυγείο τουλάχιστον το λιγότερο για μία ώρα, το λιγότερο, για να σιτέψει η τούρτα, να μπορέσουμε εμείς να το κόψουμε. Σε μία ώρα θα το κόψω και θα σας δείξω πώς θα είναι το κομματάκι. Μετά από 2 ώρες βγάζουμε το τυραμισού από το ψυγείο και θα το κόψω τώρα κομματάκια. Και τα κομματάκια ο καθένας όπως θέλει. Τα έχω κόψει σε τέτοια κομματάκια. Αυτό το ταψί μας έχει βγάλει 12 κομμάτια. Τις διαστάσεις του ταψιού θα σας τα γράψουμε μετά εκεί που θα είναι και η συνταγή για την τούρτα. Κάτω από το βίντεο. Κάτω από το βίντεο. Και θα προσπαθήσω τώρα να βγάλω ένα κομματάκι. Για να δοκιμάσουμε τώρα το τυράμισου. Αλλά όπως σας είπα, χρειάζεται πιο πολύ ώρα στο ψυγείο. Επειδή ακόμα είναι φρέσκο, η κρέμα ακόμα δεν έχει πιάσει, για να βγουν πιο όμορφα κομμάτια. Καλό είναι. Αλλά στη γεύση είναι. Αύριο το πρωί. Καταπληκτικό είναι. Δεν σου είπα φανταστικό και απίστευτη γεύση. Πω. Παιδιά, φτιάξτε το οπωσδήποτε. Λοιπόν, παιδιά, Θα φτιάξτε το φάω όλο τώρα, δεν γίνεται, δεν ξέρω. Φτιάξτε το, δοκιμάστε το. Το αυτό, τη συγκεκριμένη συνταγή υπάρχει στο ίντερνετ. Δεν υπάρχει. Πουθενά, έτσι. Συγκεκριμένη συνταγή δεν υπάρχει. Οπότε είναι κάτι το διαφορετικό. Δοκιμάστε το ήδη και πείτε μας κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε.
Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Και καλή όρεξή μας. Και καλή όρεξη. Ciao!